Καλησπέρα. Ξέρω ότι θες να πας σε ειδικές δυνάμεις, ξέρω ότι θες να προετοιμαστείς κατάλληλα για να πας σε ειδικές δυνάμεις και ξέρω ότι είμαι και εγώ κατάλληλος να σου εξηγήσω πώς να προετοιμαστείς για ειδικές δυνάμεις. Γιατί έχω πάει ειδικές δυνάμεις πριν 3 χρόνια, 31 ΜΚ και πάω ενεργά σε πορείες 68 χιλιόμετρα, 40, 50 άρες κάθε χρόνο με τον σύνδεσμο εφέδρων καταδρομών. Ωραία, άρα πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτον όμως πρέπει να καταλάβεις αν όντως θέλεις να πας σε ειδικές δυνάμεις. Θες να πας σε ειδικές δυνάμεις μόνο για τις φωτογραφίες ή θες να πας όντως σε ειδικές δυνάμεις για να βοηθήσεις την πατρίδα σου, για να εκπαιδευτείς, να κάνεις μια θητεία και να βγεις καλύτερος μέσα από αυτήν και όχι χειρότερος με ψήν 15 κιλά. Οπότε πρέπει να δεις αν έχεις την όρεξη να πας σε ειδικές δυνάμεις και αν το θέλεις όντως. Δεν είναι κάτι αστείο. Αν δεν θέλεις όντως να πας σε ειδικές δυνάμεις και θες επειδή ακούγεται cool και ωραίο να λες στον κόσμο ότι είμαι καταδρομέας και έχω πάει lock, τότε ή θα δυσκολευτείς πάρα πολύ μέσα στη θητεία σου ή θα πας και θα φύγεις μετά από 1 μήνα. Και πίστεψέ με, φεύγουν πάρα πολλά άτομα μέσα στον πρώτο μήνα. Εμείς θυμάμαι όταν ήμουν εγώ το 22, όταν ήμουν μέσα, ήμουνα στην 31 μοίρα καταδρομών, 31 ΜΚ. Είχαμε πάει η πρώτη κατανομή, γιατί εγώ είμαι από Κύπρο. Και το τι γίνεται στην Κύπρο είναι ότι πάμε με βάση τα μόρια. Όσο πιο καλά θα πας στις αθλητικές δοκιμασίες, υπάρχει η πρώτη κατανομή και μετά είναι η δεύτερη κατανομή. Μπαίνουν, ξέρω εγώ, οι πρώτοι 200 και μετά φεύγουν από αυτούς οι 100 και έρχονται η δεύτερη κατανομή, άλλοι 100, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Εγώ θυμάμαι είχα πάει η πρώτη κατανομή και ήμασταν κάπου εκεί 250 άτομα και έμειναν 150 μετά από 2 μήνες. Ήταν απίστευτο. Άρα πρέπει να δεις αν όντως το θέλεις, γιατί είναι κρίμα αν είσαι από Κύπρο να κάνεις μια προετοιμασία μετά από αυτά που θα ακούσεις σε αυτό το βίντεο, να πας σε ειδικές δυνάμεις και να φύγεις και να χάσει κάποιος άλλος στη θέση του που όντως θέλει να εκπαιδευτεί και να περάσει μια καλή θητεία. Να περάσει μια καλή θητεία είναι σχετικό, γιατί στις ειδικές δυνάμεις να ξέρεις ότι ο καιρός περνάει πιο γρήγορα αλλά πιο δύσκολα. Άρα είναι αυτά που σου μένουν κιόλας. Δηλαδή, έχω πάρα πολλές τρελές εμπειρίες από το στρατό, που είναι πράγματα τα οποία δεν θα ζούσα ποτέ αν δεν πήγαινα ειδικές δυνάμεις καταδρομέας. Και για όποιον δεν με πιστεύει, αυτό είναι και το πράσινο μπερέ μου με το εθνόσημο. Ωραία. Αυτό είναι. Άρα τώρα που σκέφτηκες αν όντως θέλεις να πας σε ειδικές δυνάμεις, πάμε να ξεκινήσουμε με το τι χρειάζεται να κάνεις για να προετοιμαστείς κατάλληλα για να πας σε ειδικές δυνάμεις. Αν είσαι από Κύπρο και θες να πας 31-33 ΜΚ, τότε τα αθλήματα είναι 1 μίλι τρέξιμο, δηλαδή 1600 μέτρα, έλξεις, κάμψεις και κιλιακοί ιερογανίσματα. Όλα αυτά μέσα σε 2 λεπτά, εκτός το τρέξιμο εννοείται. Αν είσαι από Ελλάδα, τότε δεν είμαι σίγουρος αν είναι 1 μίλι, νομίζω είναι 1 χιλιόμετρο. Αλλά η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια. Επίσης, αν είσαι από Ελλάδα, δεν περνάς με μόρια, δηλαδή πρέπει απλά να περάσεις τις βάσεις που είναι γελίες. Και θα σου μάθω πώς να το κάνεις. Αν θες να πας αλεξίπτωτα, που το προτείνω, να πας αλεξίπτωτα, τότε όντως πάει με μόρια και υπάρχουν και κάποια άλλα πράγματα. Αλλά είναι δίμηλο. Ωραία, ό,τι θα πούμε και στα άλλα, ό,τι θα πούμε στο μίλι, ισχύει και για το δίμηλο, ισχύει και για το χιλιόμετρο. Εγώ σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω για μίλι, γιατί αυτό έκανα εγώ. Εγώ είχα 1600 μέτρα. Οπότε πάμε να σου πω λίγο πώς εγώ προετοιμάστηκα. Εγώ που είχα ήδη μια πάρα πολύ καλή βάση. Γιατί έκανα γυμναστική από πάρα πολύ παλιά. Όταν έκανα την προετοιμασία μου και στρατό, έκανα ήδη γυμναστική γύρω στα 3 χρόνια. Οπότε είχα ήδη μια πάρα πολύ καλή βάση σε όλα. Ωστόσο, η προετοιμασία που έκανα, και αν είσαι και εσύ σε μια καλή φυσική κατάσταση, αυτό θέλω να κάνεις, είναι να βρεις ακριβώς ποια αθλήματα πρέπει να πας να δώσεις. Ωραία. Είναι αυτά. Είναι κάμψεις, κιλιακοί, έλξεις και μετά να δεις και τι απόσταση είναι στο τρέξιμο. Και να κάνεις 2 με 3 φορές την εβδομάδα ακριβώς την ίδια ρουτίνα. Ξεκινάς με τρέξιμο όσο γρήγορα μπορείς, το σημειώνεις κάπου σε ένα χαρτί στο κινητό σου, κάνεις τις κάμψεις σου σε 2 λεπτά, κάνεις τους κιλιακούς σου σε 2 λεπτά και κάνεις και τις έλξεις σου σε 2 λεπτά. Ωραία. Τώρα πρέπει όμως να βεβαιωθείς ότι τα κάνεις με σωστή τεχνική, γιατί εκεί πέρα θα σου κόψουν επαναλήψεις. Στις έλξεις θες να κατεβαίνεις μέχρι τέρμα κάτω, ωραία, και να ανεβαίνεις μέχρι το πηγούνι να ανεβεί από την μπάρα. Αυτό. Μετά στις κάμψεις θες να έχεις ένα φίλο σου να σου κρατάει γροθιά κάτω και πρέπει να κουμπάει το στήθος στη γροθιά για να μετράει. Το τι μας έκαναν στο στρατό, στις αθλητικές δοκιμασίες, μας είχαν μια γροθιά και κοίταζε αυτός που είχε τη γροθιά από την άλλη. Άρα ο μόνος τρόπος να μετράει η επανάληψη ήταν να νιώθει το στήθος στη γροθιά.
Έπειτα στους κοιλιακούς θα έχεις ένα φίλο σου πάλι να πατάει με τα γόνατα πάνω στα παπούτσια σου και να σου κρατάει τα γόνατα μαζί και κάνεις όσα μπορείς μέσα σε 2 λεπτά. Εκεί που νιώθεις ότι θέλεις ξεκούραση, μένεις πάνω. Δεν κατεβαίνεις κάτω, ωραία. Και εννοείται και στις έλξεις και στις κάμψεις πρέπει να είσαι π.χ. στις έλξεις 2 λεπτά να κρατάς το μονόζυγο και στις κάμψεις πρέπει να είσαι 2 λεπτά στη θέση. Δεν μπορείς να ανεβείς και να ξαναπέσεις. Αυτό εξυπακούεται, ωραία. Και τα standard σου πριν να πας να δώσεις τα αθλήματα για να περάσεις πρέπει να είναι σίγουρα 10 έλξεις, 50 κάμψεις, 50 κοιλιακοί και αν είναι 1 μίλι 5,5 λεπτά, αν είναι χιλιόμετρο 3,40 με 3,50 και αν είναι δίμηλο θα έλεγα γύρω στο 10 λεπτό αν μπορείς, 12-13 λεπτά. Δεν έχω τρέξει δίμηλο οπότε δεν ξέρω ακριβώς για εκεί, αλλά θες να κάνεις όσο το καλύτερο το δυνατό χρόνο γίνεται. Τώρα, τι θα κάνεις εσύ αν βγάζεις 0 έλξεις, 5 κάμψεις και 5 κάμψεις περίεργες και κοιλιακούς βγάζεις 15 και δεν έχεις τρέξει ποτέ στη ζωή σου. Αν μπαίνεις σε ένα μήνα, συγγνώμη που θα σου το πω, αλλά δεν μπορείς να το αλλάξεις, έχεις αργήσει πάρα πολύ. Αν μπαίνεις σε 6 μήνες, σε ένα χρόνο, μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Ωραία. Ας τα πάρουμε ένα-ένα. Τι θα κάνεις με το τρέξιμο λοιπόν? Θα ξεκινήσεις να τρέχεις 3 φορές την εβδομάδα. Κατέβασε ένα πρόγραμμα στο κινητό. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ το Strava. Ωραία. Και θα τρέχεις 3 φορές την εβδομάδα. Θα με ρωτήσεις τι αποστάσεις να τρέχω. Για αρχή πρέπει να δοκιμάσεις να δεις σε τι χρόνο βγάζεις το συγκεκριμένο όριο που θα πας να τρέξεις. Αν είναι χιλιόμετρο, δίμηλο ή μίλι, ανάλογα. Ξεκινάς, βάζεις ένα μίλι, 1600 μέτρα. Ωραία, και 3200 μέτρα δίμηλο. Πάμε να κάνεις ένα μίλι, 1600 μέτρα. Το δοκιμάζεις, βλέπεις πόσο χρόνο κάνεις. Και έπειτα εδώ πέρα μπορείς να κάνεις 2 πράγματα. Ή μπορείς μετά να κάνεις 2 μεγαλύτερα runs σε πιο μικρό χρονικό διάστημα, δηλαδή να κάνεις ένα μίλι την εβδομάδα και να βλέπεις πόσο πιο γρήγορα θα το κάνεις κάθε φορά και έπειτα να κάνεις και 2 δίμηλα την εβδομάδα, αλλά με πιο αργό ρυθμό. Ή μπορείς και να κάνεις 3 φορές την εβδομάδα το μίλι και να κάνεις ένα γρήγορο και 2 πιο αργά. Ωραία, αλλά μια φορά την εβδομάδα, π.χ. κάθε Δευτέρα που θα κάνεις το γρήγορο σου μίλι, να πιέζεσαι όντως να το κάνεις όσο πιο γρήγορα μπορείς, έστω και ένα δευτερόλεπτο πιο γρήγορα. Να έχεις δηλαδή στο μυαλό σου το ρυθμό που έτρεχες και τον χρόνο που έκανες την προηγούμενη Δευτέρα, λέω εγώ Δευτέρα, και να θες να το σπάσεις το ρεκόρ. Έτσι έκτισα και εγώ την αντοχή μου, έκανα 3 φορές τρέξιμο την εβδομάδα και κατάφερα να τρέξω full μαραθώνιο με αυτόν τον τρόπο. Ωραία, άρα δουλεύει. Απλά πρέπει να το πιστέψεις. Έπειτα πάμε στις έλξεις που είναι από τα πιο δύσκολα αθλήματα και αν θα δώσεις στην Κύπρο, αυτό είναι που θα σου δώσει τα παραπάνω μόρια. Ωραία, εγώ στις έλξεις είχα κάνει 22. Άρα, άκουσέ με. Πες ότι μπορείς να κάνεις μία έλξη. Ωραία. Θα ξεκινάς την προπόνησή σου, θα κάνεις μία έλξη, θα κατεβαίνεις και μετά θα κάνεις ακόμα 3 σετ αρνητικές έλξεις, 5 επαναλήψεις. Βάζεις μια καρέκλα, πατάς πάνω στην καρέκλα, ανεβαίνεις πάνω στο μονόζυγο, πηδάς πάνω και κατεβαίνεις αργά. Το κάνεις αυτό 3 φορές την εβδομάδα και θα δεις ότι σιγά σιγά οι έλξεις σου θα ανεβαίνουν. Δηλαδή, πάντα θα κάνεις ένα σετ μέγιστες προσπάθειες, όσες μπορείς να βγάλεις με το ζόρι μέχρι να μην μπορείς άλλο και έπειτα θα κάνεις 3 σετ αρνητικές, 5 με 6. Θα δεις ότι με αυτόν τον τρόπο σιγά σιγά θα κάνεις παραπάνω έλξεις. Αν θες παραπάνω πράγματα για τις έλξεις, έκανα ένα ολόκληρο βίντεο πάνω. Μπες στο κανάλι μου και θα το βρεις. Έγραψε Γιάννος Δημητρίου έλξεις και θα σου το βγάλει. Ωραία. Τώρα πάμε στις κάμψεις. Αν κάνεις 0 κανονικές κάμψεις, θα ξεκινήσεις κάνοντας κάμψεις με τα γόνατα. Ωραία. Δεν είναι γυναικείες οι κάμψεις με τα γόνατα, είναι απόλυτα φυσιολογικό να πρέπει να χτίσεις τη δύναμή σου αν δεν μπορείς να κάνεις κανονικές κάμψεις. Και με το που καταφέρεις να βγάλεις 15 κάμψεις με τα γόνατα, τότε θα πας στις κανονικές και θα τα χτίσεις σιγά σιγά. Πώς βρίσκεις τη δύναμη όμως? Πάλι κάνεις set και επαναλήψεις. Αν κάνεις, βασικά πάλι θα κάνεις το ίδιο ακριβώς πράγμα. Ένα set μέγιστη προσπάθεια που μπορείς και μετά πες ότι κάνεις 10 κάμψεις, θα πάρεις το 60% και θα κάνεις 3 set. Αν κάνεις 10 κάμψεις με τα γόνατα, θα κάνεις ακόμα 3 set των 6. Αν κάνεις 10 κάμψεις κανονικές, θα κάνεις 6 κάμψεις κανονικές για 3 set. Και κάθε εβδομάδα, βασικά σε κάθε προπόνηση, θα θες να σπάσεις αυτό το record. Του να κάνεις 11 την επόμενη φορά.
Μην ξενερώσεις αν δεν κάνεις σε μια εβδομάδα συν 10 κάμψεις. Μπορεί για 2 εβδομάδες να είσαι στο ίδιο και μετά να ανεβείς 3. Δηλαδή, μπορεί 3 προπονήσεις που κάνεις την εβδομάδα να κάνεις ακριβώς τα ίδια νούμερα, αλλά μετά από μια εβδομάδα να πας συν 3 ξαφνικά. Μπορεί και την πρώτη εβδομάδα να πας συν 3 και μετά να κολλήσεις τη δεύτερη και την τρίτη. Ωραία, είναι λογικό, απλά δεν πρέπει να το παρατήσεις. Τώρα, όσον αφορά τους κιλιακούς, αυτό που θέλω να κάνεις είναι στο τέλος της προπόνησής σου να κάνεις 2 σετ μέγιστη προσπάθεια. Ωραία, και να τα σημειώνεις. Να βάζεις 2 λεπτά χρονόμετρο, να κάνεις όσους κιλιακούς μπορείς, να κάνεις 5 λεπτά διάλειμμα και ξανά ένα 3 λεπτό κιλιακούς. Πάρα πολύ σημαντικό σε όλες αυτές τις ασκήσεις να σημειώνεις κάτω πόσες επαναλήψεις κάνεις κάθε φορά για να ξέρεις πού πας και τι πρώτο έχεις. Αλλιώς θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να το διατηρήσεις, θα νιώθεις ότι δεν έχεις καθόλου πρώτο, θα τα παρατήσεις. Αν θέλεις όντως να πας σε ειδικές δυνάμεις και θες να κάνεις μια καλή προετοιμασία, αυτό ακριβώς πρέπει να κάνεις. Αν θες παραπάνω βοήθεια, στείλε μου ένα μήνυμα στο Instagram ή βάλε ένα σχόλιο εδώ πέρα και θα σου απαντήσω. Και πραγματικά πίστεψε με, αξίζει να πας σε ειδικές δυνάμεις, γιατί περνάς μια θητεία ωραία, μαθαίνεις πράγματα για τον εαυτό σου κυρίως, μαθαίνεις πώς αντιδράσεις εσύ σε δύσκολες καταστάσεις και δεν μετανιώνεις αυτούς τους 14-12 μήνες που θα κάνεις μια θητεία. Ωραία, εγώ μετά από το στρατό, πίστεψε με, κατάφερα να κάνω πράγματα που δεν μπορούσα ποτέ ότι θα καταφέρω. Έχτισα πάρα πολύ δυνατές φιλίες. Έχω ξεπεράσει τα όρια μου κατά πολύ. Πέρσι, τον Αύγουστο, περπάτησα 16 ώρες συνεχόμενα, 68 χιλιόμετρα, για μια πορεία που έκανε ο στρατός και ήταν εθελοντική για τους εφέδρους. Αν δεν έκανα τη θητεία μου στις ειδικές δυνάμεις, δεν θα μπορούσα ποτέ να ξέρω ότι μπορώ να το κάνω αυτό και δεν θα είχα τα εφόδια για να το καταφέρω. Στις ειδικές δυνάμεις θα κάνεις πάρα πολλές βολές με το όπλο, που στο πεζικό δεν κάνουν πάρα πολλές βολές, και γενικά θα μάθεις πάρα πολλά πράγματα. Άρα, για να μπεις στις ειδικές δυνάμεις, πρέπει πρώτον να έχεις όρεξη και να χτίσεις τη φυσική σου κατάσταση και να περάσεις στις αθλητικές δοκιμασίες. Άρα, αυτά. Κάνε μου μια συνδρομή αν πήρες αξία από αυτό το βίντεο για να φτάσουμε τους 1000 συνδρομητές. Γράψε μου ένα σχόλιο να μου πεις τι ερώτηση μπορείς να έχεις και πότε μπαίνεις και να μου πεις αν προλαβαίνεις. Και θα χαρώ πάρα πολύ να τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια και καλή προπόνηση. Και καλή θητεία.